Πολλές ερωτήσεις, να το κάνουμε και ενδιαφέρον. Χάρη, θα ξεκινήσω από σένα. Θέλω έτσι λίγο να μου πεις πώς ορίζουν οι εταιρείες οι οποίες δραστηριοποιούνται στον κλάδο της παραγωγής επιχειρηματικού λογισμικού, όπως εσείς, την έννοια της καινοτομίας, δηλαδή τι είναι η καινοτομία για εσάς. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο Χαράλαμπος Μητρακόπουλος, είμαι ο Διευθύνων Σύμβουλος του ομίλου Softweb. Εμείς, όπως είπες τώρα, δραστηριοποιούμαστε στην ανάπτυξη επιχειρηματικού λογισμικού και αυτό που, εν πάση περιπτώσει, οι περισσότεροι μας λένε είναι ότι η καινοτομία για εσάς είναι ουσιαστικά η έρευνα και η ανάπτυξη νέων λύσεων. Εγώ θα σας πω ότι δεν είναι αυτό μόνο, είναι κάτι πολύ περισσότερο από αυτό. Για τις εταιρείες του κλάδου μας, η καινοτομία είναι ουσιαστικά κουλτούρα ή τουλάχιστον έτσι θα έπρεπε να είναι. Και όταν λέμε κουλτούρα εννοούμε τρόπο ζωής, καθημερινότητας. Θα έπρεπε να ξυπνάμε και να κοιμόμαστε με αυτό, γιατί αν το σκεφτείτε επί της ουσίας, οι λύσεις μας πηγαίνουν στους πελάτες, στους τελικούς πελάτες. Αν αυτές οι λύσεις δεν τους βοηθήσουν να είναι ανταγωνιστικοί, μοιραία αυτό θα έχει αντίκτυπο και σε εμάς. Συνεπώς, φροντίζουμε να είμαστε καινοτόμοι, άρα η καινοτομία για μας δεν είναι μόνο δική μας υπόθεση, είναι υπόθεση και των πελατών μας. Θα δώσω ένα απλό παράδειγμα για να γίνει κατανοητό από την πλευρά της Softweb. Η Softweb είναι μια εταιρεία η οποία ξεκίνησε πίσω στο 2008. Τότε αναπτύσσαμε ουσιαστικά στατικές ιστοσελίδες για να μπορούν οι πελάτες μας να έχουν παρουσία στο ψηφιακό κόσμο. Λίγο αργότερα οι πελάτες μας είχαν την ανάγκη να πουλάνε τα προϊόντα τους σε αυτούς τους πελάτες που ερχόντουσαν σε επαφή. Τότε κάναμε τα ηλεκτρονικά καταστήματα. Τώρα, στο 2024, το core business της Softweb είναι το e-commerce, το m-commerce, mobility δηλαδή, με πρακτικές σύγχρονες τύπου augmented reality, AI. Άρα, αν δεν είχαμε στην κουλτούρα μας, στο DNA μας, αυτό που ονομάζουμε καινοτομία, μοιραία δεν θα μπορούσαμε να υποστηρίξουμε το πελατολόγιο μας, συνεπώς εκεί θα υπήρχε και το τέλος για εμάς. Άρα, για μας, για να συνοψίσω, κουλτούρα, καινοτομία. Συνυφασμένα. Πολύ ωραίες λέξεις. Κουλτούρα, καινοτομία. Ποιες στρατηγικές χρησιμοποιείτε στη δική σας περίπτωση, στη δική σας εταιρεία, για να βοηθήσετε την ανάπτυξη της κουλτούρας καινοτομίας? Πριν αρχίσω να παραθέτω κάποιες από τις στρατηγικές που ακολουθούμε σαν εταιρεία, να πω μια βασική αρχή που έχουμε για να μπορέσουμε να θωρακίσουμε αυτή την κουλτούρα καινοτομίας. Και η αρχή είναι πολύ απλή. Έχουμε μάθει να επενδύουμε. Έχουμε μάθει να επενδύουμε τόσο σε χρόνο όσο και σε χρήμα για να μπορέσουμε ουσιαστικά να δώσουμε σάρκα και οστά σε αυτές τις στρατηγικές. Και ξεκινώντας να μιλάω για αυτές, να πω πρώτον ότι η πρώτη στρατηγική είναι να έχουμε ανοιχτούς διάβλους επικοινωνίας μεταξύ των στελεχών μας, άρα ουσιαστικά ενθαρρύνουμε το brainstorming μεταξύ τους, γιατί είναι λογικό, περισσότερα μυαλά, περισσότερες ιδέες. Από εκεί και πέρα παράλληλα ενθαρρύνουμε τη δημιουργικότητα, αλλά και ενστερνιζόμαστε το όποιο ρίσκο έχει αυτή η δημιουργικότητα, γιατί δεν είναι ότι θα σου βγουν όλα. Και από εκεί και πέρα αποδέχεσαι και την αποτυχία. Μπορεί να επενδύσεις κάπου που, εν πάση περιπτώσει, να μην είναι αυτά που προσδοκούσες και τα αποτελέσματα να μην είναι τα κατάλληλα για να μπορέσεις να συνεχίσεις τη ροή ενός προϊόντος. Η τρίτη στρατηγική, και είναι πολύ σημαντική για μένα, είναι αυτή των συνεργασιών με άλλες εταιρείες. Μπορεί να ακουστεί οξύμορο ακόμα και με ανταγωνιστικές εταιρείες εμάς. Έχουμε συνεργαστεί σε κάποια σκέλη, με πανεπιστήμια, με ερευνητικά ιδρύματα και άλλους φορείς. Και η τέταρτη στρατηγική είναι η αυτονόητη, δηλαδή έρευνα και ανάπτυξη. Έρευνα όλων αυτών των ιδεών που προκαλούνται μέσα από την εταιρεία για να δει κανείς έχει νόημα να επενδύσει στην ανάπτυξη αυτών ή δεν έχει, και κατ' επέκταση λίγο πολύ έτσι και αγραφούμε την όλη στρατηγική της κουλτούρας που προείπα προς την καινοτομία.